της Αγίας Ζώνης εκ της Ιεράς Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου, Αγίου Όρους Δημήτρη. Συγγενητικές στιγμές έλαβαν χώρα στο παραλίμνη της Αμοχώστου του. Θα μας τα πει αυτά και η Μαρία Γιαχνάκη, την οποία θα την έχουμε σε λίγο κοντά μας. Στη Λεμεσό από πότε είναι? Στη Λεμεσό είναι από την Κυριακή. Ωραία. Και θα μείνει ως την ερχόμενη Κυριακή, 18 του μηνός, οπότε και θα αναχωρήσει με προορισμό την Ιερά Μητρόπολη Πάφου μετά. Αυτά θα καθίσουμε να ακούσουμε τώρα με προσοχή, με μεγάλη προσοχή, τη Μαρία τη Γιαχνάκη από τη Λεμεσό, να μας πει όλα αυτά τα ενδιαφέροντα, να μας περιγράψει τις εικόνες αυτές που λες και εσύ, Νίκο. Την καλωσορίζουμε. Μαρία, καλό μεσημέρι, σε ευχαριστούμε και για την ευλογία που αυτές οι εικόνες που θα μας μεταφέρεις, αλλά και το συγκινητικό αυτό που λέγει και ο Νίκος πριν, που ο κόσμος τρέχει να προσκυνήσει τη μία ζώνη, να ζητήσει και να δοξολογήσει την Παναγία. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Δημήτρη και Νίκο. Βέβαια, δεν ξέρω αν θα μπορείτε να με ακούτε καλά. Είμαι λίγο φεχνιασμένη. Ναι, το ακούμε. Έχομαι αυτό. Να μην σας κουράσω. Ναι. Όχι, δεν θα μας κουράσει καθόλου. Όχι, εννοώ η φωνή μου να μην σας κουράσει. Ναι. Και δεύτερον, είμαι και καθοδόν, ενδεχομένως να έχουμε και διακοπή επικοινωνίας, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Ας δώσουμε κάποιες πληροφορίες, ξεκινώντας από σήμερα, όπου σε έναν κατάμεστο από κόσμο ναό τελέστηκε σήμερα όρθος και η Θεία Λειτουργία, ιερουργούντος του Πανιερωτάτου Μητροπολίτου Λεμεσού Αθανασίου, ο οποίος σήμερα, όπως και εσείς ξέρετε, γιορτάζει τα 25 χρόνια ποιμαντορίας του. Και πρέπει να πω ότι ήταν μεγάλη ευλογία σήμερα στο Μητροπολιτικό Ναό της Παναγίας, επειδή βρισκόταν και η τιμία ζώνη της Υπεραγίας Θεοτόκου από την Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Συλλειτουργήσαν οι επίσκοποι ο Νικόλαος Αμαθούντος και ο Πορφύριος Νεαπόλιος και βέβαια ο γέροντας Εφραίμος Βατοπεδινός. Την Αγία Ζώνη, όπως είπαμε και στην προηγούμενη εβδομάδα, όταν τα ξαναείπαμε τηλεφωνικά, πριν από 34 χρόνια, είχε κομίσει ο ίδιος ο Αθανάσιος μαζί με τον μακαριστό γέροντα Ιωσήφ το Βατοπεδινό, και από τότε ήρθε για πρώτη φορά ξανά στην Κύπρο. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, σήμερα η συγκίνηση και του ιδίου του Πανιερωτάτου ήταν μεγάλη για πολλούς λόγους, μάλλον για αυτούς που σας προανέφερα. Τώρα, θα ήθελα πριν πάμε στα της Λεμεσού να σας πω για το παραλίμνη της Αμοχώστου και τις ημέρες που έμεινε εκεί η Αγία Ζώνη. Οι στιγμές που ζήσαμε όλοι ήταν, θα έλεγα, παραπάνω από συγκλονιστικές. Μάλλον να πω καλύτερα ότι δεν μπορούν να περιγραφούν με λόγια, και το λέω πολύ ειλικρινά αυτό. Στο προσκύνημα όλες αυτές τις μέρες είχε δημιουργηθεί το αδιαχώρητο. Στις λιτανίες στην πόλη του Παραλιμνίου, τι να πω, οι κεντρικοί δρόμοι και τα σοκάκια γέμιζαν κόσμο. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, και το λέω πάντα γιατί όταν βλέπω νέους σε τέτοιες εκδηλώσεις πάντα με εντυπωσιάζει και λέω δόξα τω Θεώ. Οι νέοι λοιπόν με τις μπάντες προπορευόταν σε μια πολύ διαφορετική διαδρομή και οι μουσικές τους έβγαζαν έξω ακόμη και αυτούς που βρίσκονταν ακόμα μέσα στα σπίτια τους. Νομίζω στα πλάνα του Πεμπτουσία TV και του Ορθοδοξία θα τα είδατε όλα αυτά, και εσείς και οι τηλεθεατές μας. Και πρέπει να πω και επιστρέφοντας στην Αθήνα θα κάνουμε ένα πολύ μεγάλο ντοκιμαντέρ με όλες τις εικόνες από το μήνα που θα μείνει η Αγία Ζώνη εδώ στην Κύπρο. Στην αποχώρηση τώρα της Αγίας Ζώνης, κλήρος και λαός δεν έμεινε ασυγκίνητος. Αστυνομικοί, ιερείς, λαός με δάκρυα και λυγμούς προσπαθούσαν να ξανά και ξανά και ξανά ακουμπήσουν ή να προσκυνήσουν την Αγία Ζώνη τη στιγμή που έφευγε. Φώναζαν ευχαριστούμε στους δρόμους όλους, καθώς έφευγε η Αγία Ζώνη, φώναζαν οι άνθρωποι ευχαριστούμε για την ευλογία. Πόσα δόξα το Θεό ακούσαμε αυτές τις μέρες, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Όταν φτάσαμε στη Λεμεσό, ο πόθος του κόσμου να προσκυνήσει την Αγία Ζώνη και να την υποδεχθεί πλημμύρισε και εκεί τους δρόμους. Με μουσικές, με ψαλμωδίες, δεήσεις και μετάνοιες οι πιστοί υποδέχθηκαν το μοναδικό ιερό κοιμήλιο από την επίγεια ζωή της Παναγίας μας. Εννοείται ότι και εδώ δημιουργήθηκε το αδιαχώρητο. Οι ουρές καθημερινά είναι τεράστιες στη Μεγαλούπολη της Λεμεσού. Βέβαια πάντα, όπως ξέρουμε καλά και θέλω να το πω, υπήρξαν και κάποιοι οι οποίοι δεν ανέχονται να βλέπουν τον κόσμο να προσκυνά τα ιερά λείψανα, τις εικόνες, τα ιερά κοιμήλια, και έτσι προσπάθησαν να ανατρέψουν το κλίμα της κατάνοιξης και της προσευχής, είτε γράφοντας κάποια άρθρα σε κάποιες ιστοσελίδες, είτε σε κάποιες εφημερίδες, ότι δηλαδή δεν συμφωνούμε με την έλευση της Αγίας Ζώνης, ναι, και ότι αυτά μας οδηγούν πίσω σε σκοταδισμούς, ναι. Ότι η Αγία Ζώνη ήρθε για να πλουτίσει η Μονή κλπ. Εγώ θέλω να πω δύο πράγματα. Πρώτον, ότι επειδή η Αγία Ζώνη δεν χρειάζεται υπεράσπιση, ας δουν μόνο τον κόσμο που έρχεται να την προσκυνήσει και την αλλίωση που επιδέχεται το πρόσωπό τους και η ζωή τους μετά από αυτό το προσκύνημα. Ναι. Δεύτερο πράγμα που θέλω να πω. Όλος αυτός ο κόσμος που αφήνει τον οβολόν του από το κερί που ανάβει, ό,τι άλλο, δεν είναι κέρδος που πάει στη Μονή. Είναι χρήματα που μένουν στην εκκλησία που φιλοξενεί το ιερό κοιμήλιο
Και όλο αυτό πάει στο φιλανθρωπικό έργο της κάθε εκκλησίας και της κάθε Μητροπόλεως. Ας ανοίξουν λοιπόν κάποιοι τα μάτια τους να μάθουν ποιο είναι το φιλανθρωπικό έργο του Λεμεσού, του Κωνσταντίας κλπ. Θα ήθελα να πω και ένα τρίτο. Σήμερα το βράδυ στο ΡΙΚ στις 10 θα προβληθεί η εκπομπή του Παναγιώτη Δημητρόπουλου, όπου φιλοξενεί μαγνητοσκοπημένη συνέντευξη του Γέροντο Εφραίμ, ο οποίος δίνει πολλές απαντήσεις, αλλά μιλά και για τα χρόνια της προσυγιάς που βίωσε ο ίδιος, την αμόχωστο κατά την εισβολή. Μιλά για τον Άγιο Παΐσιο, την ασθένεια του ίδιου, του Γέροντα Εφραίμ, κατά την οποία μετά επανήλθε βέβαια, αλλά και σε ερώτηση του δημοσιογράφου απάντησε και για τη σχέση του Καρόλου του βασιλιά της Αγγλίας με τη Μονή, αλλά και για το πρόβλημα υγείας που αντιμετωπίζει. Ο Γέροντας λοιπόν είπε ότι έχουν μια επικοινωνία με τον Κάρολο, αφού ο ίδιος ζητάει τις ευχές του, ενώντας με αλληλογραφία πάντα, έτσι. Κάποιοι λοιπόν άρχισαν να λένε στις εκπομπές της Ελλάδας τώρα ότι ο Κάρολος μιλά στο τηλέφωνο με τον Γέροντα και να διαστρεβλώνουν αυτά που είπε, δημιουργώντας λάθος εντυπώσεις. Βάσει πρωτοκόλλου, αυτό καταλαβαίνω ότι θα ήταν αδύνατο να μιλά ο Κάρολος με τον Γέροντα στο τηλέφωνο. Παρουσιαστής μάλιστα μεγάλου τηλεοπτικού σταθμού δεν ήξερε πώς να προσφανίσει τον ηγούμενο και τον έλεγε αρχιερέα. Από εκεί να δείτε την παιδεία. Κοινώς, η απόλυτη τηλεοπτική εμπάθεια, ασχετοσύνη. Και δυστυχώς υπάρχει άγνοια κινδύνου για όσα λένε. Εν πάση περιπτώσει, για να μην τρώω το χρόνο σας, θέλω να σας πω ότι σε λίγο θα πραγματοποιηθούν τα εγγένεια της οικίας του Γέροντα Ιωσήφ του Μακαριστού, του αναμορφωτή της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, στη Ρούσια της Πάφου. Είμαστε καθοδόν τώρα για την Πάφο, η οποία θα γίνει μουσείο, όπου θα μπορεί αυτό το σπίτι να γίνει και ένας τόπος μαρτυρίας για την βιωτή αυτού του χαρισματικού μοναχού, που άφησε παρακαταθήκη, θα λέγαμε, τα πνευματικά παιδιά, τα πνευματικά του παιδιά, μεταξύ των οποίων βεβαίως είναι και ο Γέροντας Εφραίμ ο Βατοπεδινός, αλλά και ο Μητροπολίτης Αθανάσιος, ο Μητροπολίτης Λεμεσού. Στις 3.30 είναι σειρά μετά. Στις 3.30. Σειρά μετά έχει η Πάφος, μετά η Λάρνακα, το Επισκοπιό, το Δάλι και μετά οι Ιερές Μονές Μαχαιρά και μέσα ποταμού. Θα με ρωτήσετε αν θέλετε κάποια πράγματα. Ευχαρίστω. Θέλω μόνο για να μην το ξεχάσω να σας πω ότι σήμερα το βράδυ οι τηλεθεατές και οι χρήστες του διαδικτυακού μας ομίλου Πεμπτουσία και Πρακτορείου Ορθοδοξία θα μπορούν να παρακολουθήσουν και τη συνέντευξη που μας παραχώρησε ο Μητροπολίτης Κωνσταντίας και αμοχός του, ο κύριος Βασίλειος, ο οποίος θα έλεγα ότι με ενθουσίασε με τις απαντήσεις που μου έδινε στις ερωτήσεις και μιλάει και για την προσφυγιά που βίωσε ο ίδιος και για την έλευση της Αγίας Ζώνης και για το αν η Εκκλησία πρέπει να έχει λόγο σε θέματα και θεσμοθετήσεις που απαξιώνουν την αξία του γάμου και της οικογένειας, καθώς επίσης μας μιλά και για τη δική του τη θέση, γιατί έχει μια μεγάλη διαδρομή στις διαθρησκευτικές διαβουλεύσεις και στο διαχριστιανικό διάλογο. Μια συνέντευξη που θεωρώ ότι θα συζητηθεί, γιατί μιλάει σπάνια ο Κωνσταντίας, μιλάει σπάνια, και μην ξεχνάμε ότι είναι ένας Μητροπολίτης σε μια προσωρινή Μητρόπολη, όπου βρίσκεται στην Παραλίμνη, μιας και η αμόχωστος είναι ακόμα κατεχόμενη περιοχή. Και βεβαίως τον επόμενο μήνα πιστεύω ότι θα είναι έτοιμο και το ντοκιμαντέρ που ετοιμάζουμε το Ραφαλή το Γεωργιάδη, που πήγαμε στα κατεχόμενα και καταγράψαμε συγκλονιστικές στιγμές. Την κατεχόμενη αμόχωστο κυρίως, όπου τώρα οι Τούρκοι ετοιμάζουν να την κάνουν το Las Vegas της Κύπρου. Νίκο, αυτά είναι με δύο λόγια, αλλά μπορείτε να με ρωτήσετε αν θέλετε και αν δεν σας κουράζει η φωνή μου κυρίως. Όχι, καταλαβαίνουμε. Μαρία, καλό μεσημέρι. Για το τελευταίο ήθελα να σε ρωτήσω για την επίσκεψή σου στην Αμόχωστο. Να μας πεις τι αντίκρισες και τι κατέγραψες. Ναι, όπως γνωρίζεις, γενικότερα στη διαδρομή της δημοσιογραφικής μου πορείας έχω επισκεφτεί πολλές κατεχόμενες περιοχές. Έχω επισκεφτεί πολλές φορές και κατεχόμενες περιοχές της Κύπρου όπου επιτρεπόταν τουλάχιστον να πάμε εντός έτσι, παρενθέσεως. Αυτή τη φορά, λόγω του ότι η Αμόχωστος άνοιξε σε συγκεκριμένους δρόμους βεβαίως και για συγκεκριμένες έτσι, διαδρομές, καταφέραμε να μπούμε στην Αμόχωστο την κατεχόμενη. Προσπαθήσαμε με τον Ραφαλή τον Γεωργιάδη να προσεγγίσουμε κυρίως τις εκκλησίες μας που είναι στα κατεχόμενα, οι οποίες θέλω να πω το εξής, είναι όλες απαγορευμένη ζώνη ακόμα. Δηλαδή ενώ μπορείς να προσεγγίσεις κάποιους χώρους μέσα στην κατεχόμενη Αμόχωστο, να δεις δηλαδή τα παλιά γραφεία εταιριών όπως είναι ας πούμε η παλιά Ολυμπιακή ή το Ιώτα, ξέρω εγώ κάποια μαγαζιά με γλυκά που τώρα δεν υπάρχουν, κάποια υφασματοπολία, κάποια μεγάλα τέλος πάντων μόλι της εποχής εκείνης και σπίτια στα οποία κατοικούσε ο κόσμος, οπουδήποτε υπήρχε στενό με εκκλησία, είναι απαγορευμένη ζώνη διαρροπάλου. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις, μπορεί να σε συλλάβουν, γιατί εμείς προσπαθήσαμε κάποια στιγμή να βρούμε την Αγία Ζώνη, την εκκλησία της Αγίας Ζώνης, για την οποία γίνει πολύ μεγάλος λόγος και ντόρος. Και από τη Μητρόπολη έχουν ζητηθεί ειδικές άδειες να μπορούν τουλάχιστον να μπουν να την καθαρίσουν και να λειτουργούν έστω μία φορά το χρόνο, αλλά δεν έχει επιτραπεί.
Θέλω λοιπόν να πω ότι φτάσαμε, βρήκαμε τον Άγιο Νικόλα, βρήκαμε την Αγία Τριάδα. Δεν μπορέσαμε βεβαίως να μπούμε μέσα στους ναούς, γιατί είναι κλεισμένοι πόρτες και παράθυρα με καδρόνια, με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, με βαρέλια τσίγκινα σκουριασμένα από το χρόνο. Δηλαδή, κλαις όταν είσαι μπροστά σε αυτούς τους ναούς. Κλαις. Δεν μπορείς, ας πούμε, δεν μπορείς να φτάσεις μέχρι την πόρτα της εκκλησίας να βάλεις μια μετάνοια, ας πούμε, στην εκκλησία. Τόσο τραγικά είναι τα πράγματα στην Αμόχωστο. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ήταν καλό που επετράπη τελικά ή που κάποιες φορές μπορεί να μπει κάποιος τουλάχιστον να περιηγηθεί στους τόπους αυτούς. Μετά πολλής, εν πάση περιπτώσει, και από πολλή δουλειά, προσπαθήσαμε τέλος πάντων να βρούμε τον Άγιο Νικόλα. Βρήκαμε τον Άγιο Νικόλα, συναντηθήκαμε με κάποιους Τούρκους που έχουν φτιάξει τα τζαμιά τους εκεί και τα έχουν κάνει και αξιοθέατα. Κάναμε μια μεγάλη συζήτηση. Βεβαίως οι πληροφορίες που μας δίνανε ήταν ελάχιστες για το που βρίσκονται αυτοί οι ναοί. Βρεθήκαμε και μπροστά, παρακαλώ, σε Τούρκους guide, ξεναγούς, οι οποίοι παίρνουν group επιχειρηματιών Τούρκων, μεγάλων ονομάτων. Συναντήσαμε και τέτοια group, τους οποίους τους πάνε μέσα στην κατεχόμενη Αμόχωστο και τους δειγματίζουν τις περιοχές που μπορούν να αγοράσουν οι ίδιοι. Δηλαδή ουσιαστικά η Αμόχωστος αυτή τη στιγμή έχει γίνει ένα παζάρι άγορα πολυθείας για Τούρκους επιχειρηματίες και ίσως άλλους επίσης, έτσι ώστε να μπορούν αυτοί να πάνε να αγοράσουν αυτά τα κτίρια και τις περιοχές και μετά από λίγο καιρό θα βλέπουμε να χτίζουν τις δικές τους επιχειρήσεις και πολύ φοβάμαι ότι η Αμόχωστο σύντομα μπορεί να γίνει όντως αυτό το Las Vegas που γράφουν τον τελευταίο καιρό οι εφημερίδες. Δηλαδή έχουν αρχίσει ήδη να το παπαγαλίζουν αυτό το σχέδιο των Τούρκων. Θέλω να σας πω ότι τελικά τη βρήκαμε την Εκκλησία της Αγίας Ζώνης και ένα το ντοκιμαντέρ που θα κάνουμε το Ραφαήλ Γεωργιάδη θα έχει αυτό τον τίτλο «Ψάχνοντας την Αγία Ζώνη». Αυτό θα είναι γιατί μας γεννήθηκε αυτή η ιδέα τη στιγμή της δημιουργίας του πρώτου ντοκιμαντέρ, γιατί πραγματικά δεν μπορούσαμε να τη βρούμε την εκκλησία. Και αφού απογοητευτήκαμε και το βράδυ έπρεπε να αποχωρήσουμε, διότι απαγορευόταν να παραμείνουμε τη νύχτα εκεί, παίρνοντας το αυτοκίνητο και προσπαθώντας να βγούμε τελείως από την Αμόχωστο, τελείως, δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Είχαμε χαθεί, δεν δουλεύαν τα GPS, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε στα τηλέφωνα, δεν μας δίνανε πληροφορίες, δεν βρίσκαμε κανέναν. Γυρίζαμε διαρκώς γύρω από μια πλατεία, που όπου και ο δρόμο και να παίρναμε, πάλι βρισκόμασταν στην ίδια πλατεία. Δηλαδή, κάποια στιγμή είχαμε σηκώσει τα χέρια ψηλά. Και σε ένα δρομάκι που μπήκαμε για άλλη μια φορά, για να σταματήσουμε να χτυπήσουμε κάποια πόρτα, τέλος πάντων, να μας βοηθήσει κάποιος, βρισκόμαστε τελικά μπροστά στην Αγία Ζώνη. Τι? Βρήκαμε την εκκλησία. Την βρήκατε τελικά. Ναι, είναι σαν να μην ήθελε, ας πούμε, κάποια στιγμή λέμε, είναι σαν να μην ήθελε η Αγία Ζώνη να φύγουμε. Τη βρήκαμε την εκκλησία, προσπαθήσαμε να μπούμε σε κάποια σημεία, τραβήξαμε πλάνα, μιλήσαμε εκεί με κάποια κυρία η οποία ήταν Τουρκά, αλλά δεν μιλούσε αγγλικά. Μας βοήθησε όμως, πήρε τον άντρα της τηλέφωνο, μιλούσε πολύ καλά αγγλικά. Εγώ συνοήθηκα λίγο μαζί του στα τουρκικά, διότι μιλάω λίγο τα τουρκικά, ελάχιστα όμως. Και μίλησα με τον σύζυγό της, μας είπε αν θέλουμε να ανέβουμε στην ταράτσα του σπιτιού της να μπορέσουμε να τραβήξουμε μέσα και την Αγία Ζώνη. Μη σας επολογώ τώρα το ρεπορτάζ, γιατί εγώ είμαι έτσι ενθουσιασμένη με το ρεπορτάζ κυρίως και σε αυτό το χρόνο σας. Σημασία έχει ότι την Αγία Ζώνη τη βρήκαμε. Η κατάσταση στην οποία βρίσκεται όμως αυτή και οι άλλοι ναοί θα έχουν τη δυνατότητα οι τηλεθεατές και οι κρίσεις του Πεμπτουσία TV να παρακολουθήσουν αυτά που σας διηγούμε σε λίγες μέρες στις οθόνες τους. Και νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Μεγάλο ενδιαφέρον θα τα παρακολουθήσουμε και εμείς, Μάρια. Όλο αυτό που μας περιγράφεις τώρα, το οποίο είναι συγκλονιστικό. Ναι, είναι συγκλονιστικές οι εικόνες. Γενικότερα η Κύπρος είναι μια, έτσι θα έλεγα, αυτή την εποχή μια πηγή συγκινητικών καταστάσεων. Από τη μία η Αγία Ζώνη που ήρθε στα 50 χρόνια που φέτος ουσιαστικά θα κλείσει η τουρκική εισβολή στην Μεγαλόνησο, 34 χρόνια μετά την πρώτη επίσκεψη, σε μια φάση που η Αμόχωστος αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα, είναι ένα παζάρι αγοραστών. Άνθρωποι έρχονται από την πράσινη γραμμή και προσπούν τα σπίτια τους πάνω στη γραμμή, δηλαδή που χωρίζει την κατεχόμενη με την ελεύθερη Κύπρο. Και έρχονται γονατιστοί και παρακαλούν την Παναγία μπροστά στην Αγία Ζώνη να ελευθερώσει το νησί τους. Δηλαδή, τι να σας πω, είναι πολυπίκυλη όλη αυτή η πληροφορία που παίρνουμε εμείς εδώ. Πιστεύω ότι όλος αυτός ο καιρός που θα μείνει η Αγία Ζώνη εδώ, τουλάχιστον θα ενισχύσει το πίμνιο και τον κόσμο. Ακόμα και αυτούς που είναι αρνητικοί, εν πάση περιπτώσει, γιατί θεωρώ ότι γίνονται τόσα πολλά εδώ, δεν είναι δουλειά μου να τα πω βεβαίως. Εγώ σας ανέφερα απλά ένα πολύ, πολύ έτσι, δυνατό συνέστημα που είχα χθες το βράδυ
με αυτή την εμπειρία που έζησα. Παρ' όλα αυτά όμως νομίζω ότι οι άνθρωποι θα μιλήσουν από μόνοι τους, όπως μιλούν πάντα, μάλιστα, όταν η Αγία Ζώνη επισκέπτεται και φεύγει από αυτούς τους τόπους. Τώρα κατευθύνεστε... Τώρα είμαστε στον δρόμο για την Πάφωνα, για την Τρούσια, για το σπίτι του Γέροντα Ιωσήφ, το οποίο θα γίνει ένα μουσείο, όπως σας είπα, για ενίσχυση του κόσμου εδώ. Έχει και αυτό ιδιαίτερη σημασία τα εγγένεια, γιατί θα τα κάνει ο καθηγούμενος της Ιεράς Μεγής της Μονής Βατοπεδίου, ο Γέροντας Εφραίμ, έτσι δεν είναι, Μαρία? Ναι, ο Γέροντας Εφραίμ μαζί με τον Μητροπολίτη Λεμεσού τον Αθανάσιο, τα δύο πνευματικά τέκνα του Γέροντα Ιωσήφ δηλαδή, και ο Μητροπολίτης Πάφου θα βρίσκεται, αφού είναι στην περιοχή του, εννοείται, η Ιδρούσια, θα είναι και ο Μητροπολίτης Πάφου εκεί. Και βεβαίως από ό,τι μαθαίνω, πάρα πολλοί κόσμος, πριν από λίγο μίλησα με κάποιους ντόπιους εκεί και μου λένε ότι έχουν καταφτάσει λεωφορεία από όλη την Κύπρο για να βρίσκονται εκεί τη στιγμή που θα ανοίξει το σπίτι του Γέροντα Ιωσήφ του Βατοπεδινού. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα αυτή περιγραφή. Καταλάβαμε πολλά πράγματα, Μαρία, και σε ευχαριστούμε για αυτό. Νίκο, θες να ρωτήσεις κάτι τελευταίο τη Μαρία? Όχι, θέλω απλώς να τη ρωτήσω κάτι τελευταίο, Μαρία. Δύο πρόεδροι της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο νυν, ο κύριος Χριστοδουλίδης και ο κύριος Αναστασιάδης, ο προηγούμενος, προσκύνησαν την Αγία Ζώνη. Αυτό τι λέει? Και όχι μόνο. Όλο αυτούς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ενώ και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο νυν πρόεδρος, και ο τέος πρόεδρος, και μάλιστα να σας πω ότι στις 3 του Μάρτη, στις 4, δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία, η Αγία Ζώνη θα φτάσει στο Προεδρικό Μέγαρο, όπου εκεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, το ζήτησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, θα βρίσκεται και όλο το Υπουργικό Συμβούλιο. Αυτό νομίζω σημειολογικά σημαίνει πάρα πολλά, πνευματικά σημαίνει πάρα πολλά. Όταν ο πρώτος πολίτης μιας χώρας, της Μεγαλονήσου, της Κύπρου, σε αυτή τη φάση, με όλα αυτά που γράφονται και λέγονται, με όλη αυτή την επίθεση που δέχεται η Ορθοδοξία, με όλη αυτή την επίθεση που δέχονται τα ιερά μας κοιμήλια και οι ιερές εικόνες και τα σεβάσματα της πίστεώς μας, όταν ένας πρόεδρος δημοκρατίας βγαίνει και λέει ξεκάθαρα θέλω να έρθει η Αγία Ζώνη να την προσκυνήσω και εγώ και το Υπουργικό Συμβούλιο, νομίζω ότι είναι μια έτσι δυνατή απάντηση σε όλα αυτά που γράφονται και λέγονται αυτόν τον καιρό. Αλλά να σας πω κάτι. Πότε η Εκκλησία μας δεν δέχτηκε χτυπήματα? Πότε δεν δέχτηκε χλεβασμούς? Ποιος Άγιος έφυγε στεφανωμένος με τριαντάφυλλα, με λουλούδια και με δοξασίες? Κανένας. Όλοι έφυγαν χτυπημένοι, βασανισμένοι, αλλά ήταν πλήρης θείας χάριτος. Έτσι λοιπόν και εμείς θα πρέπει να τα ακούμε, αλλά δεν μπορούμε και να μην δεν μιλάμε. Κατάλαβε. Έχεις δίκιο σε αυτό. Ανά τους αιώνες διώκεται η Εκκλησία και θα διώκεται όσο υπάρχει η Εκκλησία και θα υπάρχει για πάντα. Έτσι είναι. Έτσι λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή αντάμωση και τους χαιρετισμούς μου και τα σεβάσματά μου στον Θεσσαλιώτιδο, στον οποίο έχετε σήμερα. Βεβαίως.